Τώρα, παιδιά, όπως σας έχω πει, είναι μια ιδιοφυΐα. Και σήμερα που μελετούσαμε κάποιους YouTubers που θεωρούμε ότι είναι πολύ καλοί, η Ντόρα τώρα έκατσε 1-2 ωρίτσες εκεί πέρα και παρακολούθησε 3-4 βιντεάκια και μετά μου διάβαζε τις σημειώσεις που κράτησε. Γιατί αυτούς που παρακολουθούμε είναι πολύ top notch, ας πούμε, ρε παιδί μου. Και λέω, εντάξει μωρέ, τώρα τι να μας πεις και εσύ, για διάβασέ μου, και άρχισε να μου διαβάζει τις σημειώσεις της και λέω, wow, αυτά δεν τα είχα σκεφτεί ποτέ ότι θα μπορούσε να τα κάνει κάποιος. Και τα βρήκε όλα. Και λέω, και μου λέει, έλα μωρέ, σιγά, αυτό δεν είναι τίποτα. Λέω, πλάκα μας κάνεις, αυτό θέλει τρελή επεξεργασία και αναγνώριση μοτίβων για να βρεις πράγματα τα οποία ο άλλος κάνει το χαζούλι και τον αφελεί, αλλά έχει στο πίσω μέρος του τρέχει ένα πολύπλοκο πρόγραμμα το οποίο είναι αόρατο. Και είναι μια, ας πούμε, υπερδομή. Και λες, να γιατί κάποιοι φαίνονται πολύ απλοί και έχουν πολύ μεγάλη απήχηση. Επειδή είναι μάστορες σε αυτό που κάνουν. Πραγματικοί μάστορες. Και λέω, ρε φίλε, πλάκα μας κάνεις. Μου λέει, δεν είναι τίποτα αυτό τώρα. Όλοι δεν μπορούν να τα βρουν αυτά. Της λέω, πλάκα μας κάνεις. Όχι μόνο δεν μπορούν να τα βρουν. Δεν μπορούν να. Δηλαδή, άμα τους τα πεις, δεν θα μπορούν να τα καταλάβουν. Μάλιστα, δηλαδή, αυτό ήταν ένα masterclass παρατήρησης. Το οποίο οι άνθρωποι όχι δεν μπορούν να κάνουν, δεν μπορούν να παρακολουθήσουν όταν τους το λες. Δηλαδή, πολλές φορές η επίλυση του προβλήματος είναι πιο εύκολη από το να πληροφορήσεις τους άλλους για την επίλυση. Σκέψου, βρίσκεις κάτι, ανακαλύπτεις κάτι και μετά το πρόβλημά σου είναι, ωραία, τώρα πώς το λέω στους άλλους για να το καταλάβουν αυτό που βρήκα. Είναι τρελό. Είναι και αυτή, είναι και η κατάρα της γνώσης. Όταν είσαι άνθρωπος, νομίζεις ότι είναι φυσιολογικό να περπατάς. Λες, σιγά τι κάνω. Ναι, αλλά μετά, άμα δεις, ας πούμε, τι κάνουν οι μίσου και ο εγκέφαλός την ώρα που περπατάς, λες, ξέρεις, δεν είναι και το πιο απλό πράγμα στον κόσμο, ας πούμε, για κάποιον. Δηλαδή, σκέφτεσαι ότι στη ρομποτική προσπαθούν να κάνουν ένα ρομπότ να περπατάει και είναι πανδύσκολο. Εσύ το κάνεις χωρίς καν να σκέφτεσαι ότι είναι δύσκολο. Οπότε, όταν έχεις αυτή την ικανότητα, όπως η Ντόρα, όχι, την υποτιμάς, λες, έλα μα, σιγά τώρα, και τι έκανα, και η πλάκα μας κάνεις. Διάβασα, να, εδώ έχω τις σημειώσεις της. Μου κράτησε μια σελίδα σημειώσεων. Και λέω, αυτό μπορεί να γίνει course. Αυτό, άμα μιλούσαμε αγγλικά, ήταν η μητρική μου γλώσσα τα αγγλικά και έκανα course και έβαζα αυτές τις πληροφορίες που είχε εδώ και μπορούσα να απευθυνθώ σε ανθρώπους που θα καταλαβαίνανε τι είναι αυτό το πράγμα, θα μπορούσα να το πουλήσω. Και εσύ έκατσες μέσα σε 1 ώρα και το φτιάξες. Πλάκα μας κάνεις.